Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Μέγκα. Βίντεο ντοκουμέντο από τη στιγμή της φωνικής έκρηξης στο σπίτι της πολιτεύτριας της Νέας Δημοκρατίας Αφροδίτης Νέστορα στη Θεσσαλονίκη, που στοίχησε τη ζωή στην 72χρονη μητέρα της. Πώς περιγράφει ο σύζυγός της στο Μέγκα τις δραματικές στιγμές. Θέμα χρόνου, λέει η ελληνική αστυνομία, η σύλληψη των δραστών. Στα άκρα η πολιτική αντιπαράθεση για τη φωνική επίθεση. Η μεγάλη δημοσκόπηση της Μέτρων Ανάλυσης για το Μέγκα, πώς διαμορφώνονται οι συσχετισμοί των πολιτικών δυνάμεων στην πρόθεση και την εκτίμηση ψήφου. Πώς αξιολογούνται οι πολιτικοί αρχηγοί, ποιο μοντέλο διακυβέρνησης προκρίνουν οι πολίτες. Έρχεται νέος ακραίος καύσωνας στην Ευρώπη, ποιες χώρες βρίσκονται ξανά σε κόκκινο συναγερμό, ουρές και μάχη για ένα κλιματιστικό στη Γαλλία. Εξαγριωμένοι πολίτες έσπασαν πόρτα καταστήματος. Κοντά στην ταυτοποίηση και την σύλληψη των δραστών που βρίσκονται πίσω από την δολοφονική επίθεση στο σπίτι της πολιτεύτριας της Νέας Δημοκρατίας Αφροδίτης Νέστορα, βρίσκεται, κυρίες και κύριοι, αστυνομία. Η αντιτρομοκρατική εκτιμά ότι οι δράστες είναι τουλάχιστον 3, προέρχονται από τον ευρύτερο αντιεξουσιαστικό χώρο, με έντονη δράση σε καταλήψεις που έχουν γίνει κατά καιρού στην πόλη. Σε βίντεο έχουν καταγραφεί 2 εκρήξεις που σημειώθηκαν με διαφορά 6 λεπτών στην πιλωτή της πολυκατοικίας, με τη δεύτερη να είναι η μοιραία που στοίχησε τη ζωή στην 72χρονη μητέρα της Αφροδίτης Νέστορα. Την επίθεση καταδίκασε σύσσωμος ο πολιτικός κόσμος. Ωστόσο, λάδι στη φωτιά έχουν ρίξει οι δηλώσεις του γραμματέα της Νέας Δημοκρατίας Κωνσταντίνου Κυρανάκη, ο οποίος ούτε λίγο ούτε πολύ συνέδεσε το χτύπημα με το όνομα που επέλεξε για το κόμμα του, ο Αλέξης Τσίπρας. Να δούμε τις εξέλιξεις. Μαζί μου στο στούντιο είναι ο Γιάννης Πρετεντέρης, η Εύη Καλίνη είναι στο Ιπποκράτιο Νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη, μαζί μας και ο Βασίλης Λαμπρόπουλος, η Βάσο Παλαιού, ο Γιάννης Ρήγος. Ξεκινάμε το δελτίο μας από το δολοφονικό χτύπημα στη Θεσσαλονίκη. Ο ήχος από την έκρηξη του εμπριστικού μηχανισμού στην πολυκατοικία της γαλάζιας πολιτεύτριας εκοφαντικός. Τα νέα ντοκουμέντα που εξασφάλισε το Μέγκα κόβουν την ανάσα. Τα σταθμευμένα αυτοκίνητα στην πιλωτή έχουν τυλιχθεί στις φλόγες, οι οποίες ταιριεύουν. 6 λεπτά αργότερα ακολουθεί η δεύτερη φωνική έκρηξη. Είναι η στιγμή που η μητέρα της Αφροδίτης Νέστορα, η 72χρονη Βάγια, τραυματίζεται σοβαρά. Λίγες ώρες αργότερα καταλήγει στην εντατική του Ιπποκράτιου νοσοκομείου. Εκεί διακομίζονται τραυματισμένοι η κόρη της και ο σύζυγός της, Παναγιώτης Νέστορας, ο οποίος μέσα από το νοσοκομείο περιέγραψε στο Μέγκα εκείνα τα δραματικά λεπτά. Στο δοκιμάσω το αυτοκίνητο, με ξύπνησε η γυναίκα μου, έχει πάει κάποιος αναγερμός. Κατεβώ κάτω, τώρα είναι το δικό μας αυτοκίνητο της Αφροδίτης. Έβηκα κάτω, από το τέταρτο με τα πόδια στο γιο, βλέπω είδα φωτιά στο αυτοκίνητο από κάτω, έχει το αυτοκίνητο και αμέσως γύρισε πάνω για το δακτυλιά μπάσκετ μπορείς να το βγάλω, από τηλέφωνο πυροσβεστική αστυνομία. Η σύζυγός του έφτασε πιο κοντά στην πιλωτή και το οστικό κύμα από την δεύτερη έκρηξη απέβη μοιραίο. Αυτή κατέβηκε κάτω για να δει τι γίνεται, να μπορεί να βοηθήσει εν όποια κατάσταση. Η κατεδίκη αυτή από την έξω πλευρά. Εγώ κατεβαίνοντας από τον 4ο όροφο, τον 3ο για να πάω, με βρίσκει η δεύτερη έκρηξη του οστικού κύμα στη στροφή μεταξύ 4ου και 3ου. Η γυναίκα μου είχε κατεβεί πιο χαμηλά και όλο το οστικό κύμα αυτό την υπερέδουσε. Εγκληματής. Λίγο μετά τις 12 το μεσημέρι, η Αφροδίτη Νέστορα μεταφέρθηκε με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ από το νοσοκομείο Ιπποκράτειος στο Παπα-Νικολάου, όπου θα νοσηλευτεί στην ειδική μονάδα αντιμετώπισης εγκαυμάτων. Διακομίζεται στην εξειδικευμένη κλινική του Παπα-Νικολάου των εγκαυμάτων, ώστε να αντιμετωπιστεί καλύτερα το πρόβλημά της. Οι ευχές όλων μας είναι μαζί της. Η πολιτεύτρια της Νέας Δημοκρατίας έχασε από την δολοφονική επίθεση την μητέρα της. Πριν από 5 μόλις χρόνια είχε δοκιμαστεί ξανά με τον θάνατο της αδελφής της Νικολέτας μόλις στα 37 της χρόνια. Η εικόνα στο εσωτερικό της πολυκατοικίας αποκαρδιωτική, μετά από τις 2 εκρήξεις και την φωτιά που εξαπλώθηκε. Μέσα η είσοδος όλα τα σκαλιά πάνω μέχρι τον πρώτο που μένω εγώ είναι όλα κατήμαυρα, δεν φαίνεται τίποτα. Να, η πόρτα είναι όλη μαύρη.
Οι αρχές εκτιμούν ότι οι δράστες των επιθέσεων μέσα σε 17 μόλις λεπτά στα σπίτια των 3 πολιτευτών της Νέας Δημοκρατίας ήταν τουλάχιστον 3 και μετέβησαν στα σημεία όπου χτύπησαν με μοτοσικλέτες. Πρώτα εκτιμάται ότι προσέγγισε κάποιος συνεργός που έκανε κατόπτευση του χώρου και ακολούθως, όπως φαίνεται στο γραφικό του Μέγκα, με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, 2 άτομα τα οποία και τοποθέτησαν τους αυτοσχέδιους σε εκρηκτικούς μηχανισμούς. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην συλληφθούν οι δολοφόνοι αυτοί. Είναι και η υπόσχεση δική μου των υπηρεσιών, είναι η υπόσχεση της δημοκρατίας. Η βία και το μίσος δεν έχουν θέση στη δημοκρατία μας. Θα συλληφθούν και θα απευθούν στη δικαιοσύνη. 3 χτυπήματα με την ίδια μεθοδολογία και τον ίδιο εκρηκτικό μηχανισμό, καθώς οι δράστες χρησιμοποίησαν γκαζάκι και έφλεκτο υγρό. Στο μικροσκόπιο των αρχών έχουν μπει πρόσωπα από τον αντιεξουσιαστικό χώρο με έντονη παρουσία σε καταλήψεις τα προηγούμενα χρόνια στη Θεσσαλονίκη, οι οποίοι φαίνεται να αγνώριζαν ότι δεν υπήρχε αστυνομική φύλαξη στα σπίτια όπου επέλεξαν να χτυπήσουν. Δυστυχώς οι τρομοκράτες κινούνται άναδρα, κινούνται στο σκοτάδι. Ελπίζω η αντιτρομοκρατική που έχει επιληφθεί να έχει αποτελέσματα. Κανείς έως τώρα δεν έχει αναλάβει την ευθύνη για τις φωνικές επιθέσεις, με τις αρχές να συλλέγουν βιντεοληπτικό υλικό από κάμερες ασφαλείας της περιοχής για να χαρτογραφήσουν τη διαδρομή των δραστών και αναμένουν τα στίγματα από τα κινητά τηλέφωνα. Ταυτόχρονη σύνδεση με την Εύη Καλίνη στο Ιπποκράτιο νοσοκομείο. Είναι μαζί μας και ο Βασίλης Λαμπρόπουλος. Εύη, το χτύπημα αυτό υπήρξε φωνικό για τη γυναίκα που έφυγε. Φαίνεται όμως ότι και η κυρία Νέστορα ίσως χρειαστεί να υποβληθεί σε μια επέμβαση. Εξακολουθεί να νοσηλεύεται και ο πατέρας της. Η Αφροδίτη Νέστορα Ρένια μεταφέρθηκε σήμερα από εδώ από το Ιπποκράτιο στο νοσοκομείο Παπα-Νικολάου της Θεσσαλονίκης στην μονάδα των εγκαυμάτων. Εκεί θα περάσει από μια σειρά εξετάσεων, θα γίνει μια σειρά εξετάσεων. Οι γιατροί θα αποφασίσουν εάν και πότε θα γίνει το επόμενο βήμα, εάν θα χρειαστεί δηλαδή κάποια πλαστική χειρουργική. Κάποια βελτίωση δείχνει και ο πατέρας της, ο Παναγιώτης Νέστορας, εδώ στην πνευμονολογική κλινική του Ιπποκρατίου νοσοκομείου που νοσηλεύεται και αύριο αναμένεται να πάρει εξιτήριο. Δεν έχει εγκάβματα αυτό, από ό,τι κατάλαβα από την περιγραφή του. Από την περιγραφή του, ναι, κατάλαβα ότι δεν έχει εγκάβματα. Με αναπνευστικά προβλήματα ο πατέρας της, ο Παναγιώτης Νέστορας, είναι πολύ καλύτερα, γι' αυτό και θα δοθεί εξιτήριο αύριο. Ενώ εξιτήριο θα λάβουν και άλλοι 2 ένοικοι της πολυκατοικίας που νοσηλεύονται εδώ στο Ιπποκράτιο νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, βλέπω πολύ κόσμο πίσω σου, Εύη. Είναι σε εξέλιξη αυτή την ώρα στο νοσοκομείο συγκέντρωση. Μέλη της ΟΝΕΔ. Έχει φτάσει εκεί και ο κύριος Κυρανάκης. Έχουν κάνει δηλώσεις. Ο κύριος Κυρανάκης έχει λίγο κατεβάσει τον τόνο του. Ο κύριος εκεί από την ΟΝΕΔ όχι, από ό,τι κατάλαβα. Ακριβώς, Ράνια, νωρίτερα ήρθε ο κύριος Κυρανάκης εδώ, ανέβηκε και είδε και από κοντά στο Ιπποκράτιο τον πατέρα, τον Παναγιώτη Νέστορα. Βγαίνοντας, αφού άφησε λουλούδια στη φωτογραφία της Τανούσης, είπε: δεν θα ησυχάσουμε εάν δεν συλληφθούν και τους στείλουν εκεί που πρέπει, ισόβια στην φυλακή. Νωρίτερα είχαμε και στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και μέλη της ΟΝΕΔ που σχολίασαν, καταδίκασαν όλη την επίθεση, ζήτησαν από όλα τα κόμματα της αριστεράς να καταδικάσουν την επίθεση. Δεν υπάρχουν καλές και κακές μολότοφ. Είπε ο γραμματέας της ΟΝΕΔ. Δεν σε άκουσα, Ρανιά. Λέω, νομίζω το έχουν ήδη κάνει από την πρώτη στιγμή. Ζητούν κάτι που έχει γίνει, αυτό λέω. Ναι, το τόνισαν εκ νέου σήμερα, παρόλο που έχει γίνει ακριβώς. Δεν υπάρχουν καλές ή κακές μολότοφ, λοιπόν, υπογραμματέας της ΟΝΕΔ, αφήνοντας αιχμές για τον κύριο Τσίπρα. Είχαμε και τον κύριο Βαρτζόκλη, ο οποίος μίλησε για ανθρωποκτονία με δόλο. Ότι δεν υπάρχουν καλές και κακές μολότοφ συγκεκριμένα. Μάλιστα. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω. Και μιλούν βέβαια για ανθρωποκτονία. Εύη, να σε ευχαριστήσω πολύ. Σφοδρή πολιτική αντιπαράθεση προκάλεσε ο θάνατος της μητέρας της Αφροδίτης Νέστορα από την φωνική επίθεση στο σπίτι της. Ο Κώστας Κυρανάκης χθες άδραξε την ευκαιρία για να επιτεθεί στην Ελλάδα του Αλέξη Τσίπρα, υπονοώντας ότι χάιδευε τα αυτιά του αντιεξουσιαστικού χώρου, με την απάντηση από την Αμαλίας να είναι σκληρή και να κάνει λόγο για πολιτική τιμωρυχία και επιστροφή σε ημέρες εμφυλίου.
Στο ήδη βαρύ κλίμα που έχει προκαλέσει στη Νέα Δημοκρατία αλλά και στο Πανελλήνιο, ο τραγικός θάνατος της μητέρας της Αφροδίτης Νέστορα από την φωνική εμπριστική επίθεση, οι δηλώσεις του Κώστα Κυρανάκη έβαλαν φωτιά στο πολιτικό σκηνικό με τη στοχοποίηση του Αλέξη Τσίπρα αλλά και του ΣΥΡΙΖΑ ως πολιτικού χώρου που, όπως είπε ο γραμματέας της Νέας Δημοκρατίας, ήταν απέναντι σε κάθε προσπάθεια αυστηροποίησης του νόμου ή εφαρμογής της νομιμότητας. Ο κύριος Τσίπρας, η αριστερά του κύριου Τσίπρα, σε κάθε προσπάθεια για μέτρα μη αποφυλάκησης τρομοκρατών ήταν απέναντι. Καλλιεργήθηκε επί πάνω από μία δεκαετία από το χώρο αυτόν, τον οποίον έρχεται και επανασυστήνει στο πολιτικό σύστημα ο Αλέξης Τσίπρας, και για να μην έχουμε μπερδέματα τον κατονομάζει αριστερή συμπαράταξη. Επανασυστήθηκε ως αριστερή συμπαράταξη με εμφυλιοπολεμικό όνομα. Η αντίδραση της Ελλάδας ήταν άμεση, καταγγέλλοντας την κυβέρνηση για προσπάθεια επιστροφής σε κλίμα εμφυλίου. Είναι μια αδιανόητη δήλωση του να χρεώνει στον Αλέξη Τσίπρα διασυνδέσεις με αυτά που γίνονται. Πρόκειται πραγματικά για μια πολιτική κατασκευή βγαλμένη από τα υπόγεια της Νέας Δημοκρατίας και ταυτόχρονα, προσέξτε, μια πολιτική τυμβορυχία. Απέναντι στις δηλώσεις Κυρανάκη βρέθηκαν στελέχη του Πασόκ αλλά και του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν υπάρχει καμιά δικαιολογία, όχι ένα απλό στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας, αλλά ο γραμματέας του κόμματος, να μας επιστρέψει στον εμφύλιο πόλεμο. Κατά τη γνώμη μου, δεν είναι μόνο ακροδεξιά ιστερία, είναι και μια κανονική ηλιθιότητα. Λυπάμαι πάρα πολύ που ενώ έχουμε κατακτήσει την ωριμότητα να υπάρχει ομόφυλη καταδίκη των δολοφονικών προσπαθειών με πρόσχημα πολιτικές αντιλήψεις, κάποιοι βρίσκουν τον τρόπο να μας επαναφέρουν χρόνια πίσω. Οι υπόνοιες που άφησε η Ζωή Κωνσταντοπούλου για προβοκάτσια προκάλεσαν τη μήνυ του Άδωνη Γεωργιάδη. Πώς τολμάτε να λέτε ότι ξέρετε ότι είναι αριστεροί αυτοί που επιτέθηκαν? Πώς ξέρετε ότι δεν είναι κάποια μέλη από τις εγκληματικές οργανώσεις τις οποίες βρίσκονται κάθε τόσο στελέχη σας? Ντροπή σας, κυρία μου! Ντροπή σας! Το μόνο που κάνετε είναι εκμετάλλευση όποιου νεκρού βρίσκεται μπροστά σας για να κερδίσετε ψήφους. Η κυβέρνηση αποδίδει σε αντίπεινα για τις εκαθαρίσεις σε πανεπιστημιακούς χώρους στη δολοφονική επίθεση, στέλνοντας παράλληλα ένα σαφές μήνυμα ότι ο νόμος θα εφαρμοστεί. Είναι ποτέ δυνατόν το 2026 να αφαιρείται μία ζωή από μία γυναίκα η οποία κατέβηκε για να σωθεί από τη φωτιά? Είναι κάτι το απίστευτο. Η βία, από όπου και αν προέρχεται, ιδίως δε όταν φορά αυτή τη λεοντή της δίθεν πολιτικής πράξης, δεν έχει καμία απολύτως θέση στη δημοκρατία μας. Τα κόμματα της Ελλάδας Αντιπολίτευσης καταδίκασαν τη δολοφονική ενέργεια, αποδίδοντας ταυτόχρονα ευτελή κίνητρα στο κυβερνητικό στρατόπεδο για το χειρισμό της τραγωδίας. Πρόκειται για ενέργειες προβοκατόρικες και απολύτως καταδικαστές που θέτουν σε κίνδυνο ανθρώπινες ζωές και που αξιοποιούνται για να δυναμώσει από το σύστημα η καταστολή και αυταρχισμός. Μιλάμε για τρομοκράτες, αλλά το σημείο αυτό, μέχρι το σημείο εδώ και 2 μέρες, το δυσάρεστο, βάρβαρο, κτηνώδες αυτό γεγονός, να το εκμεταλλεύεται και να το εργαλοποιεί η κυβέρνηση, υπάρχει διαφορά. Ευχόμαστε οι αρμόδιες υπηρεσίες να εξαντλήσουν όλα τα μέσα για να βρεθούν οι δράστες και να τιμωρηθούν παραδειγματικά, ώστε οι συγγενείς των θυμάτων να μην βιώσουν ότι βιώνουν έως τώρα οι συγγενείς και οι τραυματίες μετά το έγκλημα των τεμπών. Η αριστερά δεν καταθέτει πιστοποιητικά κοινωνικών φρονημάτων. Η ιστορία της είναι γραμμένη με αγώνες για τη δημοκρατία. Το στίχημα τώρα για την κυβέρνηση είναι ο εντοπισμός και η σύλληψη των δραστών, καθώς και η παραπομπή τους στη δικαιοσύνη. Πάμε και στο Βασίλη Λαμπρόπουλο. Η αστυνομία, Βασίλη, εκτιμά ότι δεν θα αργήσει να εντοπίσει τους δράστες της επίθεσης. Φαίνεται ότι είχαν κάνει κατόπτευση των χώρων που στόχευαν τα προηγούμενα 24 ώρα για να είναι σίγουροι ότι δεν υπάρχουν μέτρα ασφαλείας. Άρα πιθανώς να έχουν καταγραφεί σε βίντεο. Θα έχω καταγραφεί σε βίντεο, πιθανόν χωρίς τις κουκούλες αυτή τη φορά. Είναι λοιπόν 3 οι δράστες που καταγράφονται από την ελληνική αστυνομία από τις κάμερες και καταγράφεται και η μοτοσυκλέτα με την οποία κινούνται οι 2 από αυτούς. Η δεύτερη μοτοσυκλέτα με την οποία κινείται ο τρίτος, ο Τσιλιαδόρος, γίνεται σχετική έρευνα για να εντοπιστεί. Είμαστε σε μια έρευνα ακτίνας 5 χιλιόμετρων περίπου με κάμερες, με αναζητήσεις καμερών να συγκεντρωθεί το υλικό και βέβαια τις προηγούμενες μέρες για να δουν πώς έγινε η προεργασία της συγκεκριμένης επίθεσης. Η
Η έρευνα Ράνια εστιάζεται σε μια ομάδα 3 αντιεξουσιαστών με ηγετικό ρόλο που προέρχονται από 2 καταλήψεις τέτοια αντιεξουσιαστών τουλάχιστον σε αυτή τη φάση και συνεκτιμά η ελληνική αστυνομία Ράνια. Καταλήψεις της Θεσσαλονίκης, Βασίλεια, έτσι. Ακριβώς, στη Θεσσαλονίκη. Η εκτίμηση είναι ότι πρόκειται για πρόσωπα γνωστά στις αρχές ή ότι έχουν χρησιμοποιηθεί, να πω, αξιοποιηθεί, να πω, πιο νεαρά πρόσωπα με άλλο ηθήνοντα νου από πίσω. Οι αστυνομικοί εκτιμούν ότι πρόκειται για 3-4 ηγετικά μέλη του αντιεξουσιαστικού χώρου που έχουν στρατολογήσει νεότερους, κάποιους από αυτούς, και συνθυμίζω ότι έχουμε περίπου 40 εμπριστικές επιθέσεις τα τελευταία χρόνια στη Θεσσαλονίκη παρόμοιες με αυτές. Οι αστυνομικοί συνεκτιμούν αυτές τις παλιές υποθέσεις και θυμίζουν ότι υπήρχαν και άλλες υποθέσεις σε γραφεία βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας, επιθέσεις εμπριστικές όπως του κυρίου Σιμόπουλου και της κυρίας Ευθυμίου. Να πω ακόμα ότι στο ερώτημα πώς είναι δυνατόν να γνώριζαν τις διευθύνσεις των πολιτευτών, οι αστυνομικοί απαντούν ότι στις προηγούμενες επιθέσεις είχαμε εμπριστικές ενέργειες σε βάρος, με στόχους σπίτια δικαστών που γνώριζαν την διεύθυνσή τους, ακόμα και στρατιωτικών του ΝΑΤΟ που επίσης γνώριζαν που έμεναν. Δεν μου λες, Βασιλάκη, από τώρα, αντί να συνεκτιμούν ή όχι η αστυνομία, κανένα άνθρωπο θα πιάσει. Νομίζω ότι ωραία συνεκτίμηση και ωραία συζήτηση και ωραία κουβέντα. Αλλά με 40 επιθέσεις τώρα, μόλις τώρα το είπες, 40 επιθέσεις εμπριστικές στη Θεσσαλονίκη μόνο. Έχουν εξιχνιαστεί πολλές από αυτές σε προηγούμενο χρόνο. Πού είναι αυτοί, φυλακοί είναι, δικάστηκαν. Πού είναι αυτοί? Κάποιοι δικάστηκαν, κάποιοι μπήκαν φυλακή, κάποιοι είναι ελεύθεροι. Έχουμε όμως πολλές τέτοιες ενέργειες στη Θεσσαλονίκη και έχει διαπιστωθεί και συνεργασία με αντίστοιχους αντιεξουσιαστές στην Αθήνα. Λοιπόν, συγγνώμη, εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα. Ή τους πιάνουν ή δεν τους πιάνουν. Το αν έχουν παρέες στην Αθήνα είναι δικό τους θέμα. Αν μπορούν να τους πιάσουν στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, όπου θέλουν. Αλλά όταν υπάρχουν μια κύκλωμα ανθρώπων που 40 φορές μόνο στη Θεσσαλονίκη πάει να βάλει φωτιά στα σπίτια των ανθρώπων και τελικά έκαψε και μία, οι συνεκτιμήσεις και οι εστιάσεις και το ένα και το άλλο, τα ακούω φερεσέ. Πρώτον, υπάρχουν εξιχνιάσεις αρκετές από αυτές τις επιθέσεις. Υπάρχουν διαλευκάνσεις και έχουν οδηγηθεί στη φυλακή κάποια άτομα. Και δεύτερον, στην τωρινή υπόθεση, φυσικά πρέπει να συγκεντρωθούν αποδεικτικά στοιχεία. Η αστυνομία να πάει από τους φυσικούς αυτουργούς στους ηθικούς αυτουργούς. Και αυτό καταλαβαίνεις ότι χρειάζεται ένα σχεδιασμό, μια συγκέντρωση αποδεικτικών στοιχείων. Αναζητεί, Βασίλη, σίγουρα περισσότερα από 3 άτομα που είπαμε ότι είναι λογικά αυτά τα οποία έκαναν την επίθεση. Να σας ευχαριστήσω και τους δύο. Νέα τροπή παίρνει, κυρίες και κύριοι, υπόθεση της κατάρρευσης της πολυκατοικίας στα Πετράλωνα μετά την αποκάλυψη των μηνυμάτων που αντάλλασαν οι 2 μηχανικοί του διπλανού υποανέγερση κτηρίου. Όπως προκύπτει από τα SMS που περιλαμβάνονται στη δικογραφία, το πρόβλημα πριν την κατάρρευση είχε εντοπιστεί, συζητούσαν την ανάγκη να μπουν κυβότια αντιστήριξης. Τα μηνύματα των μηχανικών, οι καταθέσεις των ενίκων και οι εκτιμήσεις των ειδικών θα συνθέσουν το παζλ των λαθών και των παραλήψεων για την κατάρρευση της πολυκατοικίας στα Πετράλωνα, την ώρα που 7 οικογένειες έχουν χάσει τους σκόπους μιας ολόκληρης ζωής. Η Βερονίκη, κόρη ενίκου της διπλανής πολυκατοικίας, περιγράφει τις στιγμές τρόμου που βίωσε η μητέρα της στη στιγμή της κατάρρευσης. Με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει πέφτει η πολυκατοικία. Της λέω τι λες τώρα, δεν είναι δυνατόν αυτό που μου λες, και έτρεξα να δω τι έγινε. Εκείνη πρόλαβε να κατέβει. Μόλις έπεσε βασικά κατέβηκε κάτω, χτύπησε, γιατί όπως θα δείτε κάτω στον όροφο έχει μπάζα, έχει γίνει τρύπα και έπεσε και χτύπησε το πόδι της άσχημα. Μηχανικοί της περιφέρειας πραγματοποίησαν αυτοψία στα διαμερίσματα της πολυκατοικίας που εφάπτωταν με το τετράωροφο που κατέρευσε, προκειμένου να διαπιστωθεί αν υπάρχουν ζημιές και το πότε θα επιστρέψουν οι κάτοικοι στα σπίτια τους. Ένα ράφι με παλιές κασέτες ήταν ότι απέμεινε από τους σκόπους μιας ζωής του κύριου Γιώργου. Πίσω από την κατάρρευση της πολυκατοικίας αναζητούνται οι ευθύνες. Τι θα μπορούσε να έχει γίνει και δεν έγινε. Όταν λοιπόν έχεις τόσο μικρές προσώψεις, δεν υπάρχει καθόλου χώρος για το παραμικρό λάθος ή την παραμικρή αστοχία. Και δυστυχώς το είδαμε μπροστά μας. Σε κάθε νέο έργο πρέπει να γίνεται γεωτεχνική έρευνα και μελέτη. Αυτό, τα συνήθη οικοδομικά έργα, είναι προαιρετικό σήμερα. Υπάρχει γνώση να αντιμετωπιστεί οποιαδήποτε εδαφική κατάσταση. Απλά είναι θέμα κόστους και χρόνου. Η αντιστήριξη των όμορων κατασκευών είναι ένα προσωρινό έργο και κάποιες φορές μπορεί να μην εκτιμηθεί σωστά. Τα
ιδιοποιητικά μηνύματα που αντάλλαξαν οι δύο πολιτικοί μηχανικοί λίγες ώρες πριν την κατάρρευση έφερε στο φως το Μέγκα και ο αστυνομικός συντάκτης του Βήματος και των Νέων Βασίλης Λαμπρόπουλος. Καλημέρα. Η διαρροή που έχουν δίπλα είναι πιο εκτεταμένη τελικά και έχουμε εκεί ένα θέμα. Θα χρειαστεί μάλλον ακόμη ένα ντουλάπι. Το ντουλάπι στη γλώσσα των μηχανικών είναι το κυβότιο αντιστήριξης, ενώ η διαρροή που αναφέρεται εκτιμάται ότι πρόκειται για λίμματα που είχαν καταστήσει το έδαφος αθρώο. Στο σημείο της καταστροφής βρέθηκε και ο Δήμαρχος Αθηναίων Χάρης Δούκας για να ενημερωθεί για την πορεία των ερευνών και των ελέγχων. Έχουμε έρθει ήδη σε επικοινωνία με την Airbnb, η οποία θα διαθέσει άμεσα χώρους για τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη και μάλιστα ήδη από τις 7 οικογένειες 4 άνθρωποι ήδη έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον. Σύμφωνα με την τελευταία συμβολιογραφική πράξη που αφορά την υποανέργεια πολυκατοικία, καταγράφεται ρητά ότι προβλεπόταν εξκαφή για τη δημιουργία 3 θέσεων στάθμευσης στο υπόγειο. Μάλιστα, θα χρειαζόταν εξκαφή σε βάθος τουλάχιστον 4 μέτρων, ωστόσο εκτιμάται ότι οι εργασίες προχώρησαν βαθύτερα από το επίπεδο των θεμελίων της όμορης πολυκατοικίας, η οποία έχει ανεγερθεί το 1970. Αντιμέτωποι με κακουργηματικού χαρακτήρα κατηγορίες και συγκεκριμένα με κατηγορίες για 8 κακουργήματα βρίσκονται, κυρίες και κύριοι, 10 οργανωμένοι οπαδοί του Παναθηναϊκού που συνελήφθησαν χθες ως μέλη εγκληματικής οργάνωσης Βάσο Παλαιού. Οι αρχές τους παρακολουθούσαν, τους προσάπτουν επιθέσεις σε οπαδούς άλλων ομάδων, ξυλοδαρμούς και διακίνηση ναρκωτικών μεταξύ άλλων. Έτσι ακριβώς, Ράνια, αντιμετωπίζουν βαριές κατηγορίες οι 10 οπαδοί του Παναθηναϊκού, οι οποίοι οδηγήθηκαν σήμερα νωρίς το πρωί στα δικαστήρια της πρώτης σχολής Ευελπίδων ως μέλη εγκληματικής οργάνωσης. Βάσο, συγγνώμη που σε διακόπτω, να πω μόνο, όσο μας μεταφέρεις τις πληροφορίες, ότι βλέπουμε εικόνες βίντεο που έχει στην διάθεσή της και η αστυνομία, έχουν στη διάθεσή τους οι αρχές από την δράση τους, από τις επιθέσεις τους. Ακριβώς, από τις επιθέσεις που φέρονται να έχουν διαπράξει. Σε βάρος τους, λοιπόν, ασκήθηκε βαρύτατη ποινική δίωξη για σωρία κακουργηματικών και πλημεληματικών πράξεων. Μεταξύ άλλων, διώκονται για τη συγκρότηση και ένταξη σε εγκληματική οργάνωση, κατασκευή και κατοχή εκρηκτικών, ληστείες, διακεκριμένη διακίνηση ναρκωτικών, εμπρισμούς, βαριές σκοπούμενες σωματικές βλάβες και άλλα δικήματα, Ράνια. Κάποια εξ αυτών διώκονται μάλιστα και με βάση τον αθλητικό νόμο. Να σου πω ότι σύμφωνα με πληροφορίες, τους οπαδούς του Παναθηναϊκού αποδίδεται από τις αρχές ότι δρούσαν ως μέλη εγκληματικής οργάνωσης και χρησιμοποιώντας ως ορμητήριο χώρο συνδέσμου προέβαιναν σε επιθέσεις σε βάρος οπαδών άλλων ομάδων, όπως μπορούμε να δούμε και στα βίντεο, σε ξυλοδαρμούς, σε εκβιασμούς, σε εμπρισμούς και διακίνηση ναρκωτικών ουσιών, κάναβης και κοκαίνης. Να σου πω ότι η δράση των οπαδών του Παναθηναϊκού, σύμφωνα με τις αρχές, εκτείνεται από τον Αύγουστο του 2025 ως τον Μάρτιο του 2026. Κάποιοι εξ αυτών πρέπει να πούμε ωστόσο ότι έχουν και βαρύτατο ποινικό παρελθόν. Παραπέμφθηκαν ενώπιον ανακριτή, από τον οποίο ζήτησαν και έλαβαν προθεσμία για να απολογηθούν τη Δευτέρα. Βάσο, σε ευχαριστώ πολύ. Εικόνες χάους επικρατούν στα καταστήματα ηλεκτρικών συσκευών στη Γαλλία, καθώς τρίτο κύμα καύσωνα μέσα σε λίγες εβδομάδες αναμένεται να σαρώσει πολλές χώρες της Ευρώπης. Χιλιάδες άνθρωποι δίνουν μάχη για ένα κλιματιστικό ή για έναν ανεμιστήρα, ενώ δεν λείπουν και οι τσακωμοί. Σε περιοχές της Ισπανίας, της Πορτογαλίας και της Ιταλίας, ο υδράργυρος ήδη ξεπέρασε τους 40 βαθμούς Κελσίου. Σε κατάσταση συναγερμού έχει μπει ξανά η Ευρώπη, καθώς το τρίτο κύμα καύσωνα βρίσκεται πρώτων πυλών. Ça ne s'évacue pas la nuit et j'en peux plus. J'en ai marre. À la maison, en ce moment, quoi que l'on fasse, la chaleur est insupportable. On n'arrive même pas à dormir. Στα καταστήματα ηλεκτρικών ειδών στη Γαλλία επικρατεί το αδιαχώρητο. Τα κλιματιστικά και οι ανεμιστήρες γίνονται ανάρπαστοι. Εκατοντάδες άνθρωποι πιάνονται στα χέρια για να αγοράσουν έστω μία από τις συσκευές που θα τους βοηθήσουν να επιβιώσουν κατά τη διάρκεια του καύσωνα. La chaleur ne diminue pas. Sans ventilateur, sans climatisation, c'est parfois compliqué. Περισσότεροι από 90 άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους από πνιγμό τις τελευταίες 15 ημέρες στη χώρα. Οι υγειονομικοί προειδοποιούν ότι τα νοσοκομεία βρίσκονται στα όρια τους. Le nombre de passages aux urgences a explosé. Plus 715%. SOS Médecins a également publié ces chiffres. L'organisme a enregistré 85% de décès supplémentaires chez les plus de 75 ans. Στη Ρώμη
Έξω από το Κολοσσέο, εκατοντάδες τουρίστες δροσίζονται με κανόνια νερού, καθώς η θερμοκρασία σκαρφάλωσε στους 40 βαθμούς Κελσίου. Mentre ci fermeremo in qualche negozio, nella speranza di trovare un po' di refrigerio. Πάνω από 20 πόλεις έχουν τεθεί σε κόκκινο συναγερμό, ανάμεσά τους η Ρώμη, το Μιλάνο, η Φλωρεντία και το Παλέρμο. Με βουτιές στη θάλασσα προσπαθούν να αντιμετωπίσουν τις υψηλές θερμοκρασίες οι Ισπανοί. Στο βορειοανατολικό τμήμα της χώρας η θερμοκρασία αναμένεται να σκαρφαλώσει στους 42 βαθμούς Κελσίου. Στη Μαγιόρκα ο υδράργυρος θα αγγίξει τους 40 βαθμούς. Στη Γαλλικία και την Κανταβρία η θερμοκρασία αναμένεται να ξεπεράσει τους 38 βαθμούς Κελσίου. Τις παραλίες έχουν κατακλείσει και οι Πορτογάλοι, καθώς ο υδράργυρος ξεπερνά τους 40 βαθμούς Κελσίου. Πολλές περιοχές από το βορρά μέχρι το νότο έχουν τεθεί σε κόκκινο συναγερμό. Ανάμεσά τους η Λισαβόνα, η Σετούμπαλ και η Έμπορα. Το Σαββατοκύριακο ο υδράργυρος αναμένεται να φτάσει ακόμη και τους 44 βαθμούς Κελσίου στο κεντρικό τμήμα της χώρας. Το μεγαλόπνοο πλάνο για το νέο στάδιο Γιώργος Καραϊσκάκης παρουσίασε πριν από λίγο ο διοικητικός ηγέτης του Ολυμπιακού, Βαγγέλης Μαρινάκης. Πρόκειται για το μεγαλύτερο έργο στην ιστορία του Πειραιά και του Ολυμπιακού, που θα κάνει το σπίτι των Ερυθρόλευκων το μεγαλύτερο γήπεδο της χώρας και ένα από τα κορυφαία της Ευρώπης. Ταυτόχρονα θα δώσει νέα προοπτική στην ανάπτυξη όλης της περιοχής. Ο Νίκος Κότσης είναι στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά και θα μας δώσει τις λεπτομέρειες. Νίκο. Καλησπέρα, Ράνια, εδώ που πριν από λίγο ο κ. Μαρινάκης χαρακτήρισε το όραμά του ως το θέατρο των ονείρων μας. Έτσι ανέφερε, έτσι χαρακτήρισε το νέο γήπεδο που ετοιμάζει, που θέλει να ξεκινήσει τον επόμενο Μάιο ο Ολυμπιακός, με συγκεκριμένες παραμέτρους. Οι παράμετροι που έθεσε και ο κ. Μαρινάκης είναι ότι πρέπει η κυβέρνηση να διευκολύνει το έργο του Ολυμπιακού, να δοθούν οι απαραίτητες άδειες ώστε να ξεκινήσει σε ένα χρόνο από τώρα το χτίσιμο ενός εκ των κορυφαίων έργων που έχουν γίνει ποτέ στην Ελλάδα. Ένα έργο με ένα γήπεδο 53.000 και πλέον θέσεων, απολύτως αυτοχρηματοδοτούμενο, με 250 και περισσότερα εκατομμύρια τα οποία θα μπουν από το Ταμείο της Ολυμπιακός και από τον κύριο Μαρινάκη προσωπικά. Ένα έργο μεγαλόπνο, ένα έργο που προκάλεσε τη συγκίνηση του κύριου Μαρινάκη μιλώντας γι' αυτό. Αναφέρθηκε χαρακτηριστικά στο πόσο σημαντικό είναι για τον κόσμο του Ολυμπιακού να μπορέσει να μπει αυτό. Έδωσε λεπτομέρειες σε ό,τι έχει να κάνει με το πώς θα γίνει. Είδαμε εικόνες εντυπωσιακές και φυσικά είδαμε ένα γήπεδο το οποίο ο Ολυμπιακός θέλει να το έχει έτοιμο το καλοκαίρι του 2029, Ράνια. Ένα γήπεδο που, επαναλαμβάνω, είναι αυτοχρηματοδοτούμενο και για το οποίο ο κ. Μαρινάκης είπε ότι θέλει να είναι ανοιχτό 365 ημέρες το χρόνο. Γιατί θέλει να είναι ανοιχτό σε όλο τον κόσμο, γίνεται για τον κόσμο, γιατί ο κόσμος του Ολυμπιακού πλέον δεν χωράει στο παλιό Καραϊσκάκι. Γι' αυτό το νέο Καραϊσκάκι θα είναι μια νέα προοπτική για το Σύλλογο, για τον Πειραιά και συνολικά για την Ελλάδα. Καθώς θα είναι ένα έργο που θα αφορά όχι μόνο το Σύλλογο, όχι μόνο τον Ολυμπιακό, τον ποδοσφαιρικό, αλλά όλη την ομάδα, όλη την Ελλάδα, όλο τον Πειραιά, Ράνια. Νίκο, να σε ευχαριστήσω πολύ. Πάμε, κυρίες και κύριοι, να ακούσουμε ένα απόσπασμα από όσα είπε πριν από λίγο ο κύριος Μαρινάκης. Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα είναι μια ιστορική μέρα για τον Ολυμπιακό μας. Είναι μια ιστορική μέρα για την πόλη μας που γέννησε το θρύλο του αθλητισμού, του Πειραιά μας, αλλά και μια ιστορική μέρα για την Ελλάδα. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το μεγαλύτερο έργο που έχει παρουσιαστεί ποτέ στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ένα μοναδικό έργο για το οποίο δεν ζητήθηκε και δεν θα δοθεί κανένας κρατικός πόρος και κανείς Έλληνας φορολογούμενος δεν θα επιβαρυνθεί. Δυστυχώς όμως, μέχρι σήμερα η κυβέρνηση έχει καθυστερήσει και δεν καταλαβαίνω το γιατί, από τη στιγμή που επαναλαμβάνω ότι δεν ζητάμε ούτε ένα ευρώ από το κράτος. Σε αντίθεση με ό,τι έχει γίνει με άλλα γήπεδα, τα οποία δεν καθυστέρησαν και δόθηκαν ως περιουσία σε ιδιωτικές επιχειρήσεις με διαδικασίες εξπρές. Γήπεδα που πλήρωσε μέρος τους ή ολόκληρα ο Έλληνας φορολογούμενος, ο ελληνικός λαός. Θέλω λοιπόν να ενημερώσω από την πλευρά μας ότι έχουν ήδη δαπανηθεί εκατομμύρια ευρώ για μελέτες, προετοιμασία και είμαστε πανέτοιμοι στο κατασκευαστικό κομμάτι, όπως επίσης είναι έτοιμη και εργάζεται ήδη η μεγάλη κατασκευαστική εταιρεία που έχει αναλάβει το έργο. Ζητάμε από το Σεπτέμβριο του 2025 μία ρύθμιση που αφορά το ύψος του γηπέδου. Και αν την είχαμε, θα είχε ήδη εκδοθεί οικοδομική άδεια.
Επίσης, ζητάμε μια χρονική επέκταση της σύμβασης με την Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, στην οποία θα προσφέρουμε οικειοθελώς ένα μεγάλο οικονομικό αντάλλαγμα. Αν είχαμε τη ρύθμιση, θα ξεκινούσαμε φέτος το Μάιο και θα μπορούσαμε να μπούμε στο γήπεδο τον Αύγουστο του 2028. Χάθηκε ήδη μια χρονιά χωρίς κάποιο ιδιαίτερο λόγο. Το έργο θα κοστίσει περισσότερα από 250 εκατομμύρια, θα χρηματοδοτηθεί από τον Ολυμπιακό και εμένα προσωπικά και θα είναι το θέατρο των ονείρων μας, το οποίο θα είναι ανοιχτό Εγώ είμαι εδώ με περισσότερη όρεξη και πάθος από ποτέ. Κάθε μέρα, κάθε στιγμή, με πίστη και αγάπη για τον θρύλο μας. Όλα αυτά τα χρόνια ζήσαμε και αντιμετωπίσαμε σκευωρίες, ασύμετρο πόλεμο, βρώμικο πόλεμο σε μένα και στην ομάδα. Έχω δηλώσει επανειλημμένες φορές ότι θέλω να είμαι εγώ ο στόχος και όχι ο Ολυμπιακός. Ξανατονίζω ότι εγώ είμαι εδώ και ακούω διαρκώς μία φωνή του Σταύρου Νταϊβά που έλεγε ότι είναι όλοι να είναι μπροστά στον Ολυμπιακό. Είμαστε τυχεροί στον Ολυμπιακό που θα ζήσουμε 2 φορές το Καραϊσκάκι να αλλάζει. Η πρώτη ήταν με το Σωκράτη Κόκαλη, τον οποίο και θέλω να τον ευχαριστήσω και εγώ και όλοι οι Ολυμπιακοί. Θα το ζήσουμε, θα το γιορτάσουμε, θα δούμε το γήπεδό μας να αλλάζει, να μεγαλώνει με την ομάδα μας, να μεγαλουργεί και να σηκώνουμε όλοι μαζί τα τρόπαια. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε την μεγάλη δημοσκόπηση της Μέτρων Ανάλυσης για το Μέγκα. Είναι μαζί μας στο στούντιο ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Μέτρων, ο Στράτος Φαναράς. Στράτο, γεια σου. Καλώς ήρθες. Καλησπέρα σας, για τελευταία φορά πριν τις διακοπές. Ναι, αλλά με όρεξη. Γι' αυτό για να μην μας αφήσεις παραπονεμένους για τις διακοπές, που εμείς δεν φεύγουμε ακόμα, να το πούμε. Ούτε θα είμαστε εδώ όλο τον Ιούλιο. Θα μετρήσεις μετά τη ΔΕΘ, Μετά τη ΔΕΘ, Σεπτέμβρη. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα στοιχεία της έρευνας. Πολύ ωραία. Έχουμε λοιπόν μια πανελλαδική έρευνα ως συνήθως, με ένα δείγμα 1.300 άτομα. Η διεξαγωγή είναι την τελευταία εβδομάδα, ολοκληρώθηκε την Τρίτη το βράδυ. Άρα ποιο είναι το περιβάλλον της? Το περιβάλλον, στην ουσία έχουμε μια θεματολογία η οποία κινήθηκε γύρω από τα ζητήματα της πολυκατοικίας, τους διασώστες οι οποίοι προσπάθησαν να απεκλωβίσουν ανθρώπους, το σεισμό που έγινε το μεγάλο στη Βενεζουέλα, το διπλό σεισμό. Στην ουσία δηλαδή έχουμε ένα περιβάλλον φυσικών καταστροφών, θα έλεγα, το οποίο είναι αρκετά διαφορετικό από όσα είχαμε συνηθίσει όλο το προηγούμενο διάστημα, όπου κυριαρχούταν από θέματα που είχαν να κάνουν με τη δικαιοσύνη, με τους τη διαφθορά, τα σκάνδαλα και όλα αυτά. Λοιπόν, για να αρχίσουμε να βλέπουμε τα ευρήματά σας. Η πορεία της χώρας, αν πηγαίνει προς τη σωστή ή προς τη λάθος κατεύθυνση, είναι αυτή η ερώτηση που πιάνει το γενικότερο κλίμα. Προς τη λάθος κατεύθυνση απάντησε το 67%, 2 μονάδες κάτω από τον προηγούμενο μήνα. Προς τη σωστή κατεύθυνση το 30%, άποψη ενισχυμένη κατά 4 μονάδες. Άρα ένα κλίμα μάλλον βελτιωμένο. Σαφώς, και εδώ να πούμε προκαταβολικά ότι συναρτάται και με τις προσδοκίες που γεννά το άνοιγμα της τουριστικής περίοδου, τουλάχιστον στην οπότε είναι παραδοσιακά καλό το κλίμα στις αρχές του καλοκαιριού. Έχει και μία εποχικότητα αυτός ο δείκτης. Λοιπόν, τα σημαντικότερα προβλήματα της χώρας, όπως τα αντιλαμβάνονται βεβαίως και τα αξιολογούν οι πολίτες, η ακρίβεια παραμένει πρώτη, έχω ξεχάσει από πότε, και ενισχύεται μήνα με το μήνα, στο 50% αυτή τη φορά, σε σχέση με το 47% του προηγούμενου μήνα, δηλαδή 3 μονάδες ακόμη πάνω, παρά το γεγονός ότι είχαμε εξαγγελία νέων μέτρων αυτή την εβδομάδα. Είχε πάει και ψηλότερα όμως, είχε πάει και ψηλότερα. Εντάξει, αλλά είναι ένα 55 θυμάμαι εγώ. Έχει πάει και ψηλότερα, αλλά είναι το κυρίαρχο ζήτημα. Νομίζω εξ αυτού του λόγου και γίνεται μια προσπάθεια κάπως να ελεγχθεί και έγιναν όλες αυτές οι συσκέψεις, συμφωνίες. Διαβάζουν τις δημοσκοπήσεις και καλά κάνουν από αυτή την άποψη για να καταλάβουν. Δεν χρειάζεται και δημοσκόπηση για να το καταλάβεις αυτό. Αν έχουν επαφή με τον κόσμο, όχι. Αν δεν έχουν επαφή με τον κόσμο, δεν ξέρω. Σηκώνω τα χέρια ψηλά. Γιατί από αυτά που ακούω καμιά φορά που τους λες δεν φτάνουν τα λεφτά και σου λένε έλα μωρέ τώρα υπερβολές, είναι λίγο λες
Τώρα, εγώ δεν μιλάω με τον κόσμο, εκείνοι δεν μιλάνε. Λοιπόν, οικονομία. Δεύτερο θέμα, στο 31 για τον Ιούνιο, 2 μονάδες κάτω σε σχέση με τον Μάιο. Κρίση θεσμών, τρίτο ζήτημα για τους πολίτες. Στο 21 τον Ιούνιο, 2 μονάδες κάτω από τον Μάιο. Άρα, ελαφρώς βελτιωμένη εδώ σε αυτό το κομμάτι η εικόνα. Διαφθορά στο 14 αμετάβλητη, εξωτερική πολιτική και πόλεμη στο 10 έναντι του 12 τον προηγούμενο μήνα. Ράνια, να πούμε ότι εδώ σε αυτά τα 5 πρώτα θέματα είχε εγκατασταθεί το τελευταίο καιρό μόνιμα ένα issue το οποίο ήταν η ανασφάλεια και η κριτική απέναντι στην κυβέρνηση, το οποίο επίσης έχει υποχωρήσει και έχει φύγει από την πρώτη πεντάδα. Ωραία. Λοιπόν, αξιολόγηση της κυβέρνησης αρνητική σε ποσοστό 67%, 2 μονάδες κάτω όμως από τον προηγούμενο μήνα, θετική στο 28%, 3 μονάδες πάνω. Άρα, βελτιωμένη η συνολική αξιολόγηση της κυβέρνησης. Αξιολόγηση του Πρωθυπουργού, αρνητική αξιολόγηση στο 64%, 2 μονάδες κάτω όμως επίσης από τον προηγούμενο μήνα, θετική αξιολόγηση στο 31%, 1 μονάδα πάνω, άρα καλύτερη εικόνα και για τον ίδιο τον κύριο Μητσοτάκη. Αξιολόγηση της αξιωματικής αντιπολίτευσης του Πασόκ δηλαδή. Εδώ τα πράγματα παραμένουν δύσκολα. Αρνητική στο 82%, 2 μονάδες πάνω σε σχέση με τον προηγούμενο μήνα. Θετική στο 11%, 1 μονάδα κάτω. Αξιολόγηση του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης, του κυρίου Ανδρουλάκη δηλαδή. Δύσκολη εικόνα και εδώ. Αρνητικές αξιολογήσεις στο 80%, 1 μονάδα πάνω από τον προηγούμενο μήνα. Θετικές αξιολογήσεις στο 13%, 1 μονάδα κάτω. Τι συμβαίνει εδώ, Στράτο, με το Πασόκ? Νομίζω ότι τον τελευταίο μήνα. Τσακώνονται κάθε μέρα. Αλογικό δεν είναι? Και αυτή την ηλίθεια αυτή που απαντάνε εδώ πέρα. Κάθε μέρα έχει μια ερώτηση, μια απάντηση, ξανά μια ερώτηση, μια ξαναπάντηση. Λέει ο Δούκας, λέει ο Μούχας, λέει όλοι αυτοί. Λογικό είναι να αποτυπώνεται και στα νούμερα. Δεν χρειάζεται εξυπνάδα. Πάντως είναι γεγονός ότι υπάρχει ένα περιβάλλον. Είναι αυτό, Στράτο? Είναι μόνο η φαγωμάρα μέσα στο Πασόκ? Νομίζω είναι και ο τρόπος με τον οποίο αναλύονται οι εξελίξεις πολιτικές, ο οποίος δεν ξέρω αν είναι επαρκής και σφαιρικός. Δηλαδή όλα αυτά τα φαινόμενα με τα νέα κόμματα, το τι δυναμική έχουν, τι πρεσβεύουν, γίνεται μια συζήτηση η οποία πολλές φορές είναι, κατά τη γνώμη μου, για να το πω ευγενικά, μερική ως προσέγγιση. Εντός του Πασόκ, αυτό. Και αυτό που επικοινωνείται στον κόσμο. Ότι φταίνουν τα διαπλεκόμενα, ότι φταίνουν οι δημοσκοπήσεις. Μην με βάζεις τώρα να το λέω. Δεν είχα εγώ τέτοιο πράγμα ποτέ στο νου μου τώρα να κάνουμε. Με έχεις για πιο δόλια από ότι. Ότι φταίνουν οι δημοσκοπήσεις, επειδή το έχω ακούσει από όλα τα κόμματα, όλα τα χρόνια όσο είμαι δημοσιογράφος, δεν υπάρχει κόμμα που να φτάσει, όχι πάντα ταυτοχρόνως, αλλά δεν υπάρχει κόμμα που κάποια στιγμή να μην έχει να πει κάτι για τις δημοσκοπήσεις. Γιατί, συγγνώμη τώρα, στην Αμαλίας που κομψά βεβαίως επιχαίρουν για τα αποτελέσματα των δημοσκοπήσεων, οι ίδιοι περίπου άνθρωποι δεν έχουν καταγγείλει παλαιότερα τις δημοσκοπήσεις? Και αν τις κάνει την άλλη εβδομάδα το 16 ή 15 θα καταγγείλουν πάλι τις δημοσκοπήσεις. Μην έχεις αμφιβολία. Καμία. Λοιπόν, με αυτό ζουν. Δημοτικότητες πολιτικών αρχηγών που έχουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί έχουμε σοβαρές ανακατατάξεις εδώ. Ρώτησα το Στράτο, τώρα δεν εξυπνακίζω, εκτός αέρα. Του λέω, ο κύριος Μητσοτάκης πρώτος, πόσο καιρό έχουμε να τον δούμε? Και μου λέει 2 χρόνια. Έχουμε να τον δούμε πρώτο σε δημοτικότητα, στο 36%. Ναι, πρώτο, ναι. Το ρώτησα και εγώ, δεν είχα. Σκονάκι φαναράς είναι αυτό. Στο 36 έναντι του 32 του προηγούμενου μήνα, δηλαδή 4 μονάδες πάνω. Δεύτερη κυρία Καριστιανού, στο 34, με απώλειες βεβαίως 5 μονάδων από τον προηγούμενο μήνα και σε πολύ μεγάλη πτώση από τον Μάρτιο, θα το πιάσω. Δηλαδή είναι 10 μονάδες, εκεί από τον Μάρτιο, από τον Απρίλιο είναι 10 μονάδες κάτω η κυρία Καριστιανού. Η κυρία Κωνσταντοπούλου, που τη βρίσκαμε για τουλάχιστον 1,5 χρόνο πρώτη, έχει πάει τρίτη στο 32, 2 μονάδες κάτω από τον προηγούμενο μήνα. Στο 32 και ο κύριος Κουτσούμπας, ενισχυμένος κατά 2 μονάδες. Ακολουθεί ο κύριος Τσίπρας στο 31, 2 μονάδες πάνω. Ο κύριος Ακελαρίδης στο 24, αμετάβλητο το ποσοστό. Στο 23 ο κύριος Βαρουφάκης, 2 μονάδες πάνω. Στο 23 ο κύριος Φάμελος. Στο 22 ο κύριος Ανδρουλάκης. Θα πω αναλογικά χαμηλά για την θέση του, 1 μονάδα πάνω από τον προηγούμενο μήνα. Στο 21 ο κύριος Βελόπουλος έχει χάσει 1 μονάδα. Στο 21 η κυρία Λατινοπούλου 2 μονάδες πάνω. Ο κύριος Κασελάκης στο 15 αμετάβλητος, όπως και ο κύριος Νατσιός στο 11. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα την καταλληλότητα. Καταλληλότερος πρωθυπουργός, λοιπόν, ο κύριος Μητσοτάκης στο 29, 1 μονάδα πάνω από τον προηγούμενο μήνα και όμως, να πω επίσης, έχει ένα ενδιαφέρον.
Το ποσοστό αυτό πια μεγαλύτερο από τον κανένα, που πολλές φορές το βρίσκαμε υψηλότερο από το ποσοστό του πρώτου. Γιατί έχουμε και δεύτερο και ο κύριος διψήφιο. Τσίπρας. Σωστά. Ο κύριος Τσίπρας λοιπόν στη δεύτερη θέση, στο 15, θα πω εγώ όχι κακό, και μία μονάδα πάνω από τον προηγούμενο μήνα. Ο κύριος Βελόπουλος στο 4, η κυρία Κωνσταντοπούλου επίσης, όπως και η κυρία Καριστιανού. Έχετε αυθόρμητες αναφορές. Η κυρία Λατινοπούλου στο 2, αναφέρεται και ο κύριος Σαμαράς εδώ. Ναι. Επίσης στο 2, όπως και ο κύριος Κουτσούμπας, ο κύριος Βαρουφάκης στο 1. Η σκέψη σου, Στράτο? Ότι διαμορφώνεται ένα περιβάλλον όπου μετά από πάρα πολύ καιρό, και παρατήρησες πολύ σωστά ότι μειώνεται το κανένας, έχουμε δύο πολιτικούς αρχηγούς οι οποίοι συγκεντρώνουν διψήφια ποσοστά. Βέβαια ο κύριος Μητσοτάκης συνεχίζει να έχει μεγάλο προβάδισμα σε αυτή την ερώτηση, αλλά ωστόσο σε αυτή τη συγκυρία τουλάχιστον δεν είναι ενώ παικτής που λέμε. Δεν είναι απολύτως μόνος του όπως ήταν. Ας κάνω μια ερώτηση. Βλέπω τον Αντώνη Σαμαρά εδώ. Ο Σαμαράς δεν έχει κάνει κόμμα ακόμα. Τον βάζουμε για πρωθυπουργό. Αυθόρμητες αναφορές. Είναι αυθόρμητες αναφορές αυτές. Αυθόρμητες αναφορές. Α, δηλαδή αυθόρμητος. Κάποιοι είπαν Βαρουφάκης. Ναι. Μπράβο, αυτό είναι προς μελέτη. Και κόπηκε η ανάσα, γιατί νόμιζα θα το πει για το Σαμαρά αυτό. Φοβερό φαινόμενο. Και στο άλλο που λένε διάφορα ονόματα τα οποία ούτε πολιτικοί αρχηγοί δεν είναι καν. Ναι. Έτσι, ναι. Τι ακούν τα αυτιά σας. Λοιπόν, πάμε. Πρόθεση ψήφου στις βουλευτικές εκλογές. Αν είχαμε την επόμενη Κυριακή εκλογές, τι θα ψηφίζατε? Στο 25% η Νέα Δημοκρατία, 1,2% για τον ΣΥΡΙΖΑ, 9,4% για το ΠΑΣΟΚ, 5,1% ΚΚΕ, 4,7% για την Ελληνική Λύση του κυρίου Βελόπουλου, 1% για την Νίκη, 4,7% για την Πλεύση Ελευθερίας της κυρίας Κωνσταντοπούλου, 2,6% για το ΜέΡΑ25 του κυρίου Βαρουφάκη, Φωνή Λογική στο 3,1%, Ελπίδα για τη Δημοκρατία, το κόμμα της κυρίας Καριστιανού, στο 6,2%, Ελλάς του κυρίου Τσίπρα, 14,1%. Αδιευκρίνηστη ψήφος εδώ στο 12,3%. Πάμε να δούμε όμως και την εκτίμηση ψήφου. Λοιπόν, πάνω από το 30 εδώ τώρα η Νέα Δημοκρατία, στο 30,4 έναντι του 28,5 του προηγούμενου μήνα, δηλαδή ενισχυμένη η Νέα Δημοκρατία σχεδόν κατά 2 μονάδες, κατά 1,9, 1,4 για τον ΣΥΡΙΖΑ. Λαμπρά πάει ο Φάμελος. Τώρα ο Φάμελος είναι πιο συλλογικό και εκεί το πράγμα καταφανώς, με απώλειες σχεδόν μιας μονάδας, 0,9 κάτω δηλαδή από τον προηγούμενο μήνα, στο 11,4 το ΠΑΣΟΚ, 0,2 πάνω, 6,2 για το ΚΚΕ, 0,4 ενισχυμένο, 5,7 για την Ελληνική Λύση με απώλειες 0,3, 1,2 για την Νίκη, 5,6 για την Πλεύση Ελευθερίας, σημαντικές απώλειες, 1,2 για την κυρία Κωνσταντοπούλου, στο 3,1 μετάβλητο το ποσοστό του ΜέΡΑ25, στο 3,8 η Φωνή Λογικής της κυρίας Λατινοπούλου, ενισχυμένη κατά μισή μονάδα, στο 1% οι Δημοκράτες, στο 7,5 το κόμμα της κυρίας Καριστιανού. Επίσης πολύ μεγάλη απώλεια, μείον 2,9, στο 7,1 ο κύριος Τσίπρας, σχεδόν 2 μονάδες πάνω και ο κύριος Τσίπρας, δηλαδή 1,9 για να είμαι ακριβής, ακριβώς ίδια αύξηση ποσοστών με τη Νέα Δημοκρατία. Ναι, εδώ άρα πάλι αυτό το δίπολο αρχίζουμε να βλέπουμε να... Μια συσπήρωση μεγαλύτερη για τη Νέα Δημοκρατία, δείχνει δηλαδή να κάνει μια συσπήρωση προεκλογικού τύπου. Ένα κυβερνών κόμμα δεν ανεβάζει μέσα σε ένα μήνα τόσο γρήγορα συσπήρωση. Μία παρατήρηση είναι αυτή. Η δεύτερη δε παρατήρηση σε ό,τι αφορά το κόμμα του κυρίου Τσίπρα είναι ότι έχουμε πλέον μία πλειοψηφική και μαζική εισρωή ψηφοφόρων από τον παλιό ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι κατά βάση τροφοδοτούν το νέο κόμμα, αλλά και ένα... έχουμε και μια διαλέξει 2 κάρτες να δούμε γι' αυτό. Όσο δεν αφορά την ελπίδα της κυρίας Καριστιανού, είδαμε... καταρχήν είναι σαφές ότι πρόκειται για ένα προσωποπαγές κόμμα. Είδαμε και στη δημοφιλία της ότι έχει μια σημαντική πτώση και παρά το γεγονός ότι, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, είναι ένα πολυσυλλεκτικό κόμμα, δυσκολεύεται πάρα πολύ να αποκτήσει ταυτότητα. Ναι, γιατί ένα πολυσυλλεκτικό κόμμα δεν έχει ταυτοτικά στοιχεία, όσο εύκολα παίρνει και τόσο εύκολα χάνει. Χάνει 3 μονάδες σε ένα μήνα η κυρία Καριστιανού. Αν θυμάμαι καλά, την είχαμε βρει 14 πριν από 5 μήνες, 4. Πριν από 4-5 μήνες ήταν μπροστά και από το κόμμα, από τον κύριο Τσίπρα. Μπράβο. Και ξαφνικά, αν θυμάσαι Γιάννη, σταδιακά διαπιστώσαμε ότι υποχωρούσε. Αυτό λέγεται ξεφούσκωμα. Ναι. Μάλιστα.
θέλει πάρα πολύ προσοχή για να μπορέσει να διατηρήσει ή και να βελτιώσει τα ποσοστά της. Και από την άλλη, εγώ καταλαβαίνω ότι η κυρία Καριστιανού προσπαθεί να είναι προσεκτική, να το πω, ας το πω έτσι τέλος πάντων, στις δημόσιες τοποθετήσεις της, αλλά δεν θα μπορεί να τις αποφεύγει για πάντα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα την πιθανότητα στήριξης ενός κόμματος του κυρίου Σαμαρά. Πόσο πιθανό λοιπόν είναι σε επόμενες εκλογές να ψηφίζατε ένα κόμμα με επικεφαλή στον Αντώνη Σαμαρά? Το απίθανο είναι στο 65%. Όμως είναι 2 μονάδες κάτω από τον Μάρτιο, που είναι το προηγούμενο ορόσημό μας, και το πολύ πιθανό να στηρίξω ένα κόμμα του κυρίου Σαμαρά είναι στο 5, δηλαδή 1 μονάδα πάνω από τον Μάρτιο επίσης. Άρα επαναφέραμε αυτή την ερώτηση, γιατί ο κύριος Σαμαράς πρόσφατα δήλωσε ότι θα το κάνει το κόμμα, επομένως είχε ενδιαφέρον να δούμε τι επιδόσεις έχει. Και να σημειώσω εδώ ότι σε όσους αυτοποθετούνται στον χώρο της δεξιάς, σχεδόν 1 στους 4, το 24% δηλώνει πολύ ή αρκετά πιθανό να ασχοληθεί με το κόμμα του κυρίου. Πάντως το αξιολογεί Στράτο. Το κόμμα είναι ψιλοκολλημένο. 5, 4, 3, 4, 5 είναι σε μια ευθεία γραμμή. Είναι, λέει όμως ο Στράτος ότι εντοπίζει, ας το πω έτσι, μια δεξαμενή, μια δυνητική δεξαμενή. Εκεί αυτό σωστά το καταλαβαίνω? Ναι, υπάρχει μια σαφής δεξαμενή, γι' αυτό και πιστεύω ότι αν και όταν και εφόσον συγκροτηθεί αυτό το σχήμα, δεν θα έχει προβλήματα ταυτότητας, θα είναι πολύ πιο ισχυρή η φυσιογνωμία του. Τώρα πάμε να δούμε από πού αντλούν προτιθέμενους ψηφοφόρους το κόμμα του κυρίου Τσίπρα και το κόμμα της κυρίας Καριστιανού. Να ξεκινήσουμε από το κόμμα του κυρίου Τσίπρα. Εντάξει, πρώτη δεξαμενή λογικό ήταν να είναι ο ΣΥΡΙΖΑ για τον κύριο Τσίπρα σε ποσοστό 54%. Δηλαδή πάνω από τους μισούς, οι οποίοι σήμερα δηλώνουν πρόθεση ψήφου για το κόμμα αυτό, προέρχονται από τον πρώην ΣΥΡΙΖΑ. Η δεύτερη δεξαμενή για τον κύριο Τσίπρα είναι όσοι είχαν ρίξει άκυρο λευκό ή δεν είχαν ψηφίσει. Δηλαδή είχαν κάτσει λίγο καναπέ, αυτό που λέμε. Επανέρχεται ένα τμήμα λοιπόν προκειμένου να στηρίξει αυτό το σχήμα. Η τρίτη δεξαμενή όμως έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί είναι στο 12 και είναι το ΠΑΣΟΚ. Ακριβώς. Άρα παίρνει κόσμο από το ΠΑΣΟΚ, παίρνει και από τη βάση, και εμένα μου κάνει εντύπωση ότι υπάρχει και ένα 5 το οποίο προέρχεται από τη Νέα Δημοκρατία. Αυτό είναι, αν θέλετε, και ένας παράγοντας για τον οποίο το ΠΑΣΟΚ όχι μόνο δεν συνέχισε την ανωδική πορεία του, αλλά επέστρεψε και στα ποσοστά που κατέγραψε στις περασμένες βουλευτικές. Πάντως αυτά τα ποσοστά σε ακέραιους αριθμούς, σε σχέση με το ποσοστό που φαίνεται να παίρνει ο κ. Τσίπρας, δεν είναι τρομερά. Είναι αυτό, Γιάννη, το 12 του ΠΑΣΟΚ ή το 12 του ΠΑΣΟΚ είναι 1,8%. Όχι, είναι ναι, δεν είναι τρομερό. Δεν είναι όμως. Αλλά είναι το 12% των ψηφοφόρων του Τσίπρα. Δηλαδή που σημαίνει από το 17 είναι σχεδόν 1,8 είπα. Μπράβο. Τώρα πρόσεχε, είναι 2 μονάδες, σωστά, είναι 2 μονάδες για τον κύριο Τσίπρα από εκεί, και είναι και 1 μονάδα από τη Νέα Δημοκρατία. Ναι. Μια μονάδα πάει. Ναι, περίπου 1 μονάδα. Και το υπόλοιπο 14 είναι πρώην ΣΥΡΙΖΑ και κάποιοι που έρχονται από τον καναπέ, όπως είπε η Ράνια. Λοιπόν, για να πάμε να δούμε λιγάκι και τους προτιθέμενους ψηφοφόρους για το κόμμα της κυρίας Καριστιανού. Εδώ η μεγαλύτερη δεξαμενή της κυρίας Καριστιανού, και δείχνει αυτό τη διαφορά στα χαρακτηριστικά των 2 κομμάτων, είναι το άκυρο λευκό και το δεν ψήφισα. Ακριβώς. Δηλαδή αυτό το κομμάτι εκεί, το λίγο στην άκρη, τέλος πάντων. Η δεύτερη δεξαμενή είναι το άλλο κόμμα. Άλλο κόμμα τι σημαίνει, Στράτο? Νίκη. Κυρίως νίκη και μικρότερα σχήματα. Η τρίτη δεξαμενή όμως για την κυρία Καριστιανού, ισχυρότατη θα πω εδώ, στο 21, είναι η Νέα Δημοκρατία. Ναι. Αλλά όμως το 21% αυτό είναι επί του 6,5, επί του 7. Ναι. Έτσι, δηλαδή είναι σαφώς μικρότερο ως ποσοτικό μέγεθος. Σε σχέση, λες, με του κυρίου Τσίπρα. Σαφώς, απλώς τις τάσεις λίγο και τις αποχρώσεις. Απλά όμως αυτό τι δείχνει? Δείχνει αυτό που λέγαμε πριν, ότι εδώ έχεις μια διασπορά που δείχνει ότι το κόμμα αυτό έχει οριζόντια χαρακτηριστικά, αλλά αυτό μπορείς να το διαβάσεις και ως ασθενή ταυτότητα. Λοιπόν, Στράτο, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλό καλοκαίρι. Εγώ σας ευχαριστώ. Ελπίζω να μην σε φέρουμε άρον πίσω για τίποτα γεγονότα. Ας το ελπίσουμε. Όχι το δώρο βέβαια, έτσι μην μου πάρεις τηλέφωνο και μου πεις πάμε. Λοιπόν, αγριεύει τώρα, κυρίες και κύριοι, κόντρα της Νέας Δημοκρατίας με τον Αντώνη Σαμαρά, την ώρα που όλα τα κόμματα μπαίνουν σε προεκλογικούς ρυθμούς. Ο πρώην Πρωθυπουργός δείπνησε με 3 εν ενεργεία βουλευτές της κυβέρνησης. Κάτι που, όπως φαίνεται, άναψε φωτιές στο γαλάζιο στρατόπεδο, με τον Μαξίμου να δείχνει εκνευρισμένο και τον κυβερνητικό εκπρόσωπο να επιχειρεί να υποβαθμίσει το γεγονός.
Ένα δείπνο στο Παγκράτη αρκούσε για να φουντώσει τις φήμες για πιθανές μετακομίσεις στη γαλάζια πολυκατοικία. Δοκιμάζοντας τα όρια του Μαξίμου, ο Αντώνης Σαμαράς και 3 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, η Χαράλαμπος Αθανασίου, Θεόφιλος Λεονταρίδης και Γιώργος Καρασμάνης, δείπνησαν σε γνωστή ταβέρνα. Όλα αυτά εν αναμονή των αποφάσεων του πρώην Πρωθυπουργού για το αν θα ιδρύσει νέο κόμμα, προκαλώντας τη δυσαρέσκεια του Μαξίμου, αν και ο Παύλος Μαρινάκης επιχείρησε να υποβαθμίσει το γεγονός. Όχι, δεν έχουμε τέτοια ανησυχία και ούτε γίνονται αυτά με ένα φαγητό. Την ίδια στιγμή ο κύριος Σαμαράς επεφύλαξε ένα νέο χτύπημα στην κυβέρνηση. Αυτή τη φορά με αιχμήτα ελληνοτουρκικά, στοχεύοντας παράλληλα και τον Αλέξη Τσίπρα. Αμετανόητος για την εθνικά απαράδεκτη συμφωνία των Πρεσπών, ο κύριος Τσίπρας βάζει πλάτη και για τις πρέσπες του Αιγαίου. Αποδεικνύεται ότι τα μόνα ήρεμα νερά στην περιοχή είναι αυτά μεταξύ Μητσοτάκη-Τσίπρα. Ο κύριος Σαμαράς είναι η προσωποποίηση της υποκρισίας και του φαρισαϊσμού. Νομίζω 6 φορές είδε τον κύριο Ερντογκάν κατά τη διάρκεια της πρωθυπουργίας του. Την ίδια εποχή υπήρχαν 2.500 παραβιάσεις στο Αιγαίο. Με το Πασόκ να βρίσκεται στις δημοσκοπήσεις πίσω από την Ελλάδα του Αλέξη Τσίπρα, ο Νίκος Ανδρουλάκης έχει στρέψει την προσοχή του στα εθνικά θέματα, πραγματοποιώντας διαδοχικές επαφές με τους υπουργούς εξωτερικών και άμυνας. Και αυτά είναι εθνικά θέματα, δεν αποτελούν ούτε ιδιοκτησία μιας κυβέρνησης, ούτε ενός κόμματος. Άρα, κύριε Πρόεδρε, είμαστε πάντα στη διάθεσή σας. Ο εκάστοτε ένοικος του Μεγάρου Μαξίμου δεν φτάνει να σηκώνει μόνο τα τηλέφωνα στις 3 το πρωί, αλλά οφείλει πάνω απ' όλα να υπερασπίζεται αποτελεσματικά τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Να αποκτήσει ρίζες σε ολόκληρη τη χώρα επιχειρεί η Ελλάς, με τα κορυφαία της στελέχη να πραγματοποιούν περιοδίες και συγκεντρώσεις στην περιφέρεια και τις γειτονιές της Αθήνας. Είναι δύο κεντρικά διλήμματα κατά τη γνώμη μου. Το ένα είναι στασιμότητα και όχι σταθερότητα. Στασιμότητα η πρόοδος, διαφθορά ή εντιμότητα. Το θέμα δεν είναι να φύγει μόνο ο original Μητσοτάκης και να μας κατσικωθεί ένας μασκαρεμένος Μητσοτάκης τύπου Τσίπρα, τύπου Ανδρουλάκη. Μετά από 7 ολόκληρα χρόνια η κυβέρνηση ανακοίνωσε νομοθετική διάταξη με την οποία καταργείται το ψαλίδι στη συντάξη χειρίας. Όσοι λαμβάνουν σύνταξη χειρίας και δικοί τους θα διατηρούν το δικαίωμα να λαμβάνουν και τις 2 χωρίς περικοπές. Εδώ, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Μείνετε μαζί μας αμέσως μετά Μέγκα Αθλητικά με τον Παναγιώτη Περπερίδη. Η ενημέρωση συνεχίζεται στο Μέγκα News. Από όλους εμάς, ευχές για ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.